Συνεχίζεται η συνεργασία του Δήμου με το ΝΕΟΔΗ, κινητή μονάδα βοήθειας υγείας, η οποία πραγματοποιεί τεστ για το COVID-19 σε όλο το νησί. Ήδη έχει πραγματοποιήσει στην πόλη της ΣΚΟ, στο χωριό της Κεφάλου. Σήμερα είναι η σειρά της Αντιμάχιας και την επόμενη εβδομάδα πάμε Καρδάμενα. Πράγματι, η προσέλευση είναι αρκετά ικανοποιητική. Παρόλο που ο κόσμος έχει κάποιους συνδυασμούς που ψιλοφοβάται, έχουμε κάνει γύρω στα 30 τεστ αυτή τη στιγμή, έχουν περάσει γύρω στα 30 άτομα και ευελπιστώ ότι θα φτάσουμε τριψήφιο αριθμό μέχρι τις 1 η ώρα. Το θετικό βέβαια είναι ότι όλα είναι αρνητικά από ό,τι μας είπε για τα κορίτσια. Πράγματι, και ίσως αυτό είναι ο λόγος που δεν έχει μεγάλη κινητικότητα μέχρι τώρα. Γιατί δεν υπάρχουν κρούσματα, λειτουργούμε πάρα πολύ καλά, τηρούμε ό,τι μας έχουν πει οι ειδικοί. Υγειονομικοί, με αποτέλεσμα να αισθανόμαστε κάποια ασφάλεια. Είδατε έτσι από τον κόσμο κάποιες απορίες, κάποιες πληροφορίες ή κάποιους ενδιασμούς που να έχουν για να κάνουν τα τεστ? Απλά δεν γνωρίζουν, γιατί είναι πρωτόγνωρες οι διαδικασίες αυτές και υπάρχει κάποια φοβία και ο κόσμος δεν ξέρει και ρωτάει συνεχώς. Να πούμε ότι θα έχει και την Τρίτη στο κέντρο υγείας για όσοι δεν έρθουν σήμερα ή δεν φοβόντουσαν ή για διάφορους λόγους είτε είχαν δουλειά ή οτιδήποτε. Να πούμε ότι θα έχει και στο κέντρο υγείας, όπου περισσότερο εκεί προσπαθούμε να κάνουν το τεστ εκπαιδευτικοί, οι οποίοι θα έρθουν στο νησί αυτές τις μέρες για να αναλάβουν καθήκοντα. Να πούμε και λίγο τις ώρες που θα είναι την Τρίτη στο κέντρο υγείας για να την Τρίτη, ναι, θα είναι από τις 9 το πρωί μέχρι τις 1. Κύριε Κρητικού, με πραγματικά επιτυχή σε όλα τα τεστ που έχουν γίνει στην πόλη της ΣΚΟ και βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον του κόσμου και η προσέλευση αυτό το δείχνει άλλωστε. Καλημέρα και από μένα, κυρία Πολίτη. Πραγματικά έχουμε μεγάλη προσέλευση. Γίνονται πολλές δράσεις σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ να ελέγξουμε όλο τον πληθυσμό του νησιού και μερικές φορές και συγκεκριμένες ομάδες όπως τους εκπαιδευτικούς πριν μπουν στις τάξεις και μετά την άφηξή τους στο νησί. Γι' αυτό θα έχουμε και αύριο στην ΚΟ, όπως ξέρετε είχαμε και χθες Σάββατο και προχθές Παρασκευή και θα συνεχίσουμε με πολλά τεστ όπως και σήμερα έχουμε και στο ΔΟΠΑΦΣ για τους βραχονηπιοκόμους. Είναι πολύ βασικό και το βλέπουμε ότι είναι πολύ ευέλικτοι τα δύο κλιμάκια που υπάρχουν, γιατί έχουμε δει ότι όπου παρίσταται ανάγκη είναι πάντα παρόντες. Πραγματικά και τα δύο κλιμάκια ανταποκρίνονται στα καλέσματά μας. Έχουμε συνεχή ελέγχους όλων των ατόμων της ΚΟ, όλων των δημοτών μας και αυτό είναι καλό γιατί σημαίνει ότι δεν έχουμε πρόβλημα, δεν φαίνεται να έχουμε πρόβλημα γιατί όλα τα τεστ είναι αρνητικά. Αυτό νομίζω είναι και το πιο αισιόδοξο μήνυμα που βγαίνει από όλα αυτά. Είναι το πιο αισιόδοξο μήνυμα, σημαίνει ότι τηρούμε τα μέτρα προστασίας, υπάρχει υπευθυνότητα από τους δημότες μας, από τους ανθρώπους της ΚΟ και ο έλεγχος μας δείχνει, μας επιβεβαιώνει αυτό το δεδομένο. Κύριε Κρητικού, θα συνεχιστούν αυτοί οι έλεγχοι και καθόλου στο επόμενο χρονικό διάστημα? Εννοείται θα συνεχιστούν. Η επιθυμία μας είναι να συνεχιστούν. Ο Δήμος είναι διαθέσιμος πάντα για το συντονισμό, για την οργάνωση και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να απευθύνεται στο Δήμο για να εκδηλώσει το ενδιαφέρον του και να ενημερωθεί για τα προγραμματισμένα τεστ. Βλέπουμε ότι γίνονται και πολύ στοχευμένες προσπάθειες σε μεγάλες κοινωνικές ομάδες, ούτως ώστε έτσι να υπάρχει πιο μεγαλύτερη αξιοπιστία και μεγαλύτερο φάσμα. Βέβαια, ναι. Όπως έχουν γίνει στους Ρωμά, έχουν γίνει στους εκπαιδευτικούς, έχουν γίνει σε υπαλλήλους, γίνονται στοχευμένα αλλά και συνολικά.